Γεια σας φίλοι μου. Βάσει ενός σχόλιου που μου έκανε ένας φίλος του καναλιού για τα Αλιφάντα 125, αυτά που έχουν την τρόμπα απ' την άλλη χωρίς αξονάκι, μου λέει ότι χάλασε ο κύλινδρός του και λέει τι θα κάνω τώρα. Δεν υπάρχουν κύλινδροι, του είπαν ότι είναι δύσκολο να βρουν και πολλά άλλα τέτοια πράγματα και μου λέει τι κάνω σε αυτή την περίπτωση, πετάω το μοτέρ. Όχι, τώρα θυμήθηκα, επειδή βρήκα ένα παλιό project που είχαμε κάνει εδώ με ένα φίλο. Αυτά τα κάρτερ έχουν αυτό που λέμε είναι σαν 4SM, όπως τα ταγεκάβανα, για να μπει, κουμπώνουν κατευθείαν τα 4SM. Σε αυτόν είχα κάνει μια πατέντα, γιατί κράτησε την κεφαλή, αλλά του έβγαλα τον κύλινδρο, το όνομά και το είχαμε βάλει ένα μεγαλύτερο, το είχαμε κάνει 57 αυτό. Και τώρα έπεσε στα χέρια μου το κάρτερ και το θυμήθηκα αυτό και με το σχόλιο του φίλου. Του είχα κατεβάσει τα μπουζόνια. Τα βλέπετε, το μόνο που έκανα, πήρα και τα 4 μπουζόνια και τα πήγα στο μηχανουργείο και τα κατέβασα στον τόρνο. Βλέπετε, εδώ μετράει 6,56 και εδώ μετράει 4,5. Τα κατέβασα 2 χιλιοστά, χοντρά να λέμε. Και αυτό το παίξιμο που μας δίνει μπορεί να μπει. Φυσικά δεν είναι και απόλυτα σωστό, γιατί δεν ταιριάζουν μετά οι οδηγοί. Γιατί αν βάλετε οδηγούς, πάλι το ίδιο πράγμα κάνουμε, το τραβάμε τέτοιο. Πρέπει να βάλετε μετά οπωσδήποτε οδηγούς κεφαλή με κύλινδρο. Δηλαδή, αν δεν κεντραριστεί σωστά, μπορεί να σας κάνει τη ζημιά. Είναι κεντραριστεί βάση με τις βίδες πλαϊνές. Με κάθε επιφύλαξη, σας λέω αυτό το κόλλο. Πάντως το μηχανάκι δούλευε μια χαρά. Και ο άλλος τρόπος είναι να καρφώσεις που λέμε χιτόνιο, στον επειδή υπάρχουν κύλινδρο, όπως έχουμε και αυτόν εδώ. Αυτός είναι φτιαγμένος, μετράει εξωτερικά 59 και είναι το πιο σωστό και το πιο ασφαλές. Βέβαια έχει πιο μεγάλο κόστος, γιατί το να βάλεις χιτόνιο κάνει κάνα 50, ενώ θα σου πάρουν κάνα 10 για τα μπουζόνια. Ελπίζω να βοήθησα τους φίλους μου και να έδωσα μια λύση χωρίς να χρειάζεται να πανικοβαλόμαστε. Για όλα υπάρχουν λύσεις και όλα φτιάχνονται. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που παρακολουθήσατε το βιντεάκι. Τα λέμε.